τίποτα σε δεν έχει γίνει τώρα. Πω, εδώ σπάει το γυαλί, τσακ τσακ τσακ. Ωραία, ωραία. Τέλος πάντων, τώρα έχεις πατήσει να δεις αυτό για ένα και μόνο λόγο. Το ξέρω. Το ξέρω. Ωραία. Θες να μάθεις για τις γραμμές του μικροφόνου. Ποιος δεν θέλει, θα μου πεις τώρα. Ωραία. Και η πιο σημαντική ερώτηση πρώτα απ' όλα, ξέρεις, βλέπεις εδώ, αυτό σου έλεγα. Βλέπεις αυτόν και δεν θες να παίξεις. Το όνομα λάγκα, την μπούστη, να γαμίσω. Τέλος πάντων. Τι είναι το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι για τις γραμμές του μετρό, η πιο γενική σου άποψη, ωραία. Θα μου πεις τώρα, κάνε μου rank τις γραμμές του μετρό, ας πούμε. Πολύ λογικό, ποιος δεν το κάνει αυτό, ας πούμε, με τους φίλους του ποιοι δεν αράζουν και κάνουν rank και debate για τις γραμμές του μετρό. Σωστά, σωστά. 1.000 ευρώ έχει σπαταλήσει αυτός. Δίνει τον νίκη του για να πάρει φτερά, ξέρω εγώ, που μοιάζουν και χάλια. Έλα εδώ να βοηθήσουμε. Τι κρίμα. Ήθελα να είμαι κι εγώ καλός Σαμαρίτης, καλός χριστιανός και αδελφής. Τέλος πάντων. Μετά πρέπει να κάνεις rank τις γραμμές του μετρό. Σωστά. Το κάνουμε όλοι, ξέρουμε όλοι το ranking των φίλων μας κλπ. Αλλά εντάξει, τώρα για να μην είμαστε ό,τι να είναι, πρέπει να το πούμε εδώ πέρα το επίσημο. Στην πρώτη θέση, η καλύτερη γραμμή, που δεν είναι απλά μια γραμμή, είναι ένας τρόπος ζωής. Αυτή η γραμμή δεν είναι κάτι παραπάνω από μια γραμμή του μετρό, είναι κάτι υπεράνω. Πώς να το εξηγήσω, ρε φίλε. Είναι κάτι θεϊκό, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είναι υπεράνω από οτιδήποτε ανθρώπινο. Ωραία, γιατί, θα μου πεις εσύ τώρα. Τι έχει ρε μάλλον όλη η πράσινη γραμμή για να σ' αρέσει τόσο. Πάρα πολύ καλή ερώτηση, ωραία. Πρώτα απ' όλα πρέπει να σκεφτούμε ποια είναι η πιο όμορφη γραμμή. Γαμίσου ρε κουσταράκο, πράσινο σου γαμίσου όπως το λύθεις, λεγγένεις. Έτσι βλέπεις ότι ο άλλος είναι λεγγένεις, το ξέρεις, φαίνεται. Δες τους άλλους με τους λεγγένεις που θέλουν να με ρίξουν κάτω. Λεγγένεις final boss, ας πούμε. Δες εδώ όλους τους λεγγένες να μου ρίξουν, να με σκοτώσουν. Γιατί είναι λεγγένες. Γενικά τα πάντα μπορούν να δικαιολογηθούν με το ότι κάποιος είναι λεγγένης. Δηλαδή, σκότωσε τη γυναίκα. Κλασικός λεγγένης, ας πούμε. Έκλεψε ένα αυτοκίνητο. Κλασική λεγγένικη συμπεριφορά μέσα της αυτός. Τυπικός λεγγένης. Τέλος πάντων, πάμε. Γιατί η πράσινη γραμμή είναι στο rank των γραμμών του μετρό νούμερο 1. Πολύ καλή ερώτηση. Δεν έκανε κανείς. Λοιπόν, γιατί ρε φίλε, όταν μπαίνεις σε μια άλλη γραμμή, είναι μια μουντάδα, δηλαδή βαριέσαι, δεν βλέπεις τίποτα. Ενώ στην πράσινη γραμμή έχει αυτό το ξεχωριστό πράγμα. Βλέπεις έξω, δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω το συναίσθημα. Είναι. Πώς να το εξηγήσω, είναι υπεράνω των συναισθημάτων. Δεν υπάρχουν αρκετές λέξεις στην ελληνική γλώσσα για να περιγράψεις τα αισθήματά σου για την πράσινη γραμμή. Γαμώ την τρέλα μου. Ωραία. Γι' αυτό η πράσινη γραμμή είναι καλή. Δηλαδή πας εκεί πέρα, κάθεσαι και πας κάπου και χαίρεσαι. Δηλαδή βλέπεις έξω, βλέπεις τη φύση, έτσι είναι όμορφα, ρε φίλε. Και είναι και πιο ωραία να τη βλέπεις. Δηλαδή, όταν περνάει από το μοναστηράκι πράσινη γραμμή, ρε φίλε, που είχε έτσι και τα γκράφη, τη λες πω ρε γάμο, αυτό θα πει γραμμή, αυτό θα πει Ελλάδα. Μετά δεύτερη γραμμή, η οποία είναι ξεκάθαρη η δεύτερη γραμμή, είναι η μπλε γραμμή. Ωραία. Η μπλε γραμμή εντάξει είναι η πιο κλασική πιστεύω και εγώ πιο συχνά στην μπλε γραμμή μπαίνω δηλαδή. Αλλά η μπλε γραμμή εντάξει είναι δεύτερη γιατί δεν έχει αυτό το ιδιαίτερο πράγμα που έχει πράσινη. Δηλαδή κάθεσαι μέσα στην μπλε γραμμή ας πούμε και σε βάζει εντάξει πηγαίνω εκεί που θέλω μια χαρά. Αλλά όταν μπαίνεις στην πράσινη όπως προείπα είναι μια εμπειρία, πώς να το εξηγήσω, είναι μια εμπειρία ρε φίλε, βλέπεις και έξω και γαμάει. Και μετά στην τρίτη θέση τώρα που θα προσπαθήσω να μην κάνω με το ένα το λέω αυτό, ωραία. Η χειρότερη γραμμή που υπάρχει και θα υπάρξει ποτέ στην ιστορία των γραμμών. Μου αρέσει να κάνω γραμμές. Ωραία. Αυτή η χειρότερη γραμμή στην ιστορία των γραμμών είναι η κόκκινη γραμμή. Δηλαδή η κόκκινη γραμμή του μετρό, πέρα από το ότι είναι άσχημη, πέρα από το ότι δεν έχει τίποτα το ωραίο σαν γραμμή, δηλαδή και η μπλε τουλάχιστον είναι λίγο πιο όμορφη, ρε φίλε. Παρόλο που είναι έτσι κλειστή και άσχη, χάλια είναι πιο όμορφη. Ωραία. Και το χειρότερο είναι ότι δεν πάει πουθενά, ωραία. Τώρα θα μου πεις ρε Μανώλη, δεν πάει τώρα Περιστέρι, δεν πάει Άγιο Δημήτριο, Αλέξανδρο Παναγούλη, ξέρω εγώ. Δεν πάει, ξέρω εγώ, τι άλλο που πάει. Δεν πάει Άγιο Αντώνιο. Θα σου πω ναι, πάει με εισαγωγικά εκεί πέρα, ωραία. Αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, μεταξύ μας τώρα. Αυτά τα μέρη δεν υπάρχουν, ωραία. Δηλαδή,
Ο Άγιος Αντώνιος δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν ξέρεις κανέναν που είναι από τον Άγιο Αντώνιο, δεν ξέρεις κανέναν που μένει στο Άγιο Αντώνιο, κανέναν που έχει πάει, γιατί δεν υπάρχει ο Άγιος Αντώνιος. Είναι μια. Μα το κάνει η κυβέρνηση για να μας ελέγχει πάνω κάτω. Γιατί ο Άγιος Αντώνιος δεν υπάρχει. Είναι μια τεράστια πλάνη για να μας καταστρέψουν, για να μας βάλουν τσιπάκια με το 666 για να καταστραφεί η χώρα μας και να είμαστε ρομπότ. Αυτό είναι το πλάνο, το ξέρουμε όλοι. Ωραία, και γι' αυτό μας λένε ότι υπάρχει ο Άγιος Αντώνιος. Αλλά ας είμαστε αληθινοί. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, εντάξει. Αν έχεις λίγο μυαλό, το ξέρεις, ρε φίλε. Δηλαδή, μπορεί τώρα εσείς να μου λέτε, μα καλά, τι λες, αλλά μέσα σας, εντάξει, το είχατε και εσείς σκεφτεί. Λέτε, εντάξει, αυτός ο Άγιος Αντώνιος δεν ακούγεται πολύ ψεύτικο. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν υπάρχει γι' αυτό. Μετά τώρα, εντάξει, θα μου πείτε το Περιστέρι. Δεν πάει στο Περιστέρι, ρε εσύ. Γαμάει το Περιστέρι, πολύ μένει στο Περιστέρι. Η δεύτερη πιο πολυκατοικημένη περιοχή στην Αθήνα. Δεν υπάρχει το Περιστέρι. Δηλαδή, ακόμα κι αυτοί που έχουν πάει στο Περιστέρι, αυτοί που μένουν δίθεν στο Περιστέρι, μπορεί να ξέρετε κάποιον, να είστε κάποιος, δεν μένουν στο Περιστέρι. Νομίζουν ότι μένουν στο Περιστέρι. Είναι σαν να σε βάλω εγώ τώρα στη φυλακή, ας πούμε, στον Κορυδαλό και να σου λέω μένεις στη Νέα Φιλαδέλφια. Μπορείς να λες μένω Νέα Φιλαδέλφια, αλλά δεν μένεις εκεί πέρα. Το ίδιο είναι και το Περιστέρι. Σου λένε μένεις στο Περιστέρι, αλλά μένεις κάπου αλλού, γιατί το Περιστέρι δεν υπάρχει. Μεταξύ μας τώρα, έλα τώρα. Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι υπάρχει το Περιστέρι, πρέπει να έχεις πάρα πολύ σοβαρή κεφαλική βλάβη. Δεν ξέρω πόσο βλάκας ηλίθιος πρέπει να είσαι για να πιστεύεις ότι υπάρχει το Περιστέρι. Δηλαδή, αν δεν έχεις καταλάβει τη μη ύπαρξη του Περιστερίου, είσαι πολύ λεγγένης που θα λέγει η νεολαία τώρα. Ωραία, γιατί το Περιστέρι δεν υπάρχει απλά. Δηλαδή, μόνο το όνομα είναι ψεύτικο, ρε. Δηλαδή, είναι ένα πουλί, ξέρω εγώ, και είναι περιοχή, αυτό δεν γίνεται. Είσαι ή το ένα ή το άλλο, ξέρω εγώ. Δηλαδή, γιατί λέγεται Νέα Φιλαδέλφια και δεν λέγεται Νέος Παπαγάλος, δεν λέγεται Νέο Χελιδόνι, γιατί δεν γίνεται αυτό, είναι ηλίθιο, ωραία. Και όλοι ξέρουμε ποιο είναι το καλύτερο. Το Περιστέρι, δηλαδή, μια βλακία, είναι μια απάτη, ρε φίλε, ένα σκάμ για να μας ελέγχουν όπως ο Άγιος Αντώνιος. Μετά, εντάξει, τώρα θέλω να σας παραδεχτώ κάτι. Άλλη περιοχή που ανέφερα προηγουμένως, ο Άγιος Δημήτριος, τον έχω πάρα πολύ βαθιά στην καρδιά μου. Γιατί είναι ένα μέρος που θέλω συνεχώς να πάω και δεν πηγαίνω δυστυχώς. Αλλά έχω μια λατρεία για τον Άγιο Δημήτριο Αλέξανδρο Παναγούλη. Δηλαδή, απλά μόνο το να λες ναι, ρε, είμαι Άγιο Δημήτριο Αλέξανδρο Παναγούλη είναι τόσο ωραίο. Δηλαδή, σου ζεσταίνει την καρδιά. Δηλαδή, κόκκινη γραμμή, παρόλο που τη μισώ. Ο μόνος λόγος που δεν έχω βάλει νητρογλυκερίνη, ας πούμε, μέσα να κάνει boom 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 το μέρος, είναι επειδή μπορεί να πάει Δημήτριο Αλέξανδρο Παναγούλη. Και αν μπορείς να πας, ρε φίλε, εκεί πέρα, είσαι υπεράνω, τι να κάνουμε τώρα. Γι' αυτό η κόκκινη γραμμή έχει και το κάτι καλό. Ωραία. Τώρα που είπα για τις γραμμές,